Με κοντομάνικα κυκλοφορούμε. Έτσι όπως μας έχει καταντήσει η ομάδα, έχουμε ανεβάσει 500 πίεση, κυκλοφορούμε με κοντομάνικα. Έχουμε φουντώσει όλοι. Ο Ολυμπιακός λοιπόν εχθές ήρθε ισόπαλος στο Καραϊσκάκι 0-0 με την τρίτη από το τέλος Λάρισα, τέταρτο 0-0 στα τελευταία 10 παιχνίδια, τρίτο 0-0 στον τελευταίο μήνα, δεύτερο σερί 0-0 μέσα στο Καραϊσκάκης μετά και το παιχνίδι με τον ΠΑΟΚ και έκτο παιχνίδι στα τελευταία 10 σε Ελλάδα και Ευρώπη όπου δεν έχει σκοράρει. Σε αντίθεση με όλους αυτούς που λέγανε ότι ο Ολυμπιακός τέλος πάντων δεν παίζει καλά λόγω της Ευρώπης και του ρουφάει ενέργεια η Ευρώπη και κάθε φορά βρίσκανε και δικαιολογία για να μην βλέπουν την πραγματικότητα, ο Ολυμπιακός μπήκε στο παιχνίδι με τη Λάρισα ως πρώτος σε ισοβαθμία με ΑΕΚ και ΠΑΟΚ χωρίς να έχει παιχνίδια Ευρώπης και μετά το παιχνίδι βρίσκεται 2 βαθμούς πίσω από την ΑΕΚ. Την περίοδο λοιπόν που σύμφωνα με κάποιους ο Ολυμπιακός θα περιμέναμε να φορτσάρει λόγω του ότι δεν έχει πλέον άλλες υποχρεώσεις, έχασε και τα κεκτημένα που είχε. Με αφορμή αυτό λοιπόν έχει ξεκινήσει και ένα σκοτωμός στα social media για το ποιος φταίει. Για άλλους φταίει ο προπονητής, για άλλους φταίει ο πρόεδρος. Κατά τη γνώμη μου φταίνε όλοι, συμπεριλαμβανομένων και των οπαδών, για να μην βγάζουμε και τη δική μας ουρά απ' έξω. Αλλά αυτά δεν είναι της παρούσης. Όταν έρθει η ώρα θα τα συζητήσουμε. Στα γρήγορα να πω ότι σίγουρα έχει ευθύνες η διοίκηση, αλλά τα έχουμε ξαναπεί. Λέμε τα ίδια και τα ίδια. Η διοίκηση φταίει για το σχεδιασμό της ομάδας το καλοκαίρι. Δεύτερο σερί σχεδιασμός όπου δεν πήγε καλά, ενώ είχε το περιθώριο να κάνει κινήσεις. Η ομάδα δεν είχε ευρωπαϊκές υποχρεώσεις. Είχαν όλη την πολυτέλεια να ψαχτούν και να κάνουν σωστές κινήσεις. Από εκεί και πέρα όμως, για να κερδίσεις το λεβαδιακό των 10 παιχτών που πέρασανε όλοι για πλάκα από τη Λιβαδιά, για να κερδίσεις τώρα την τρίτη από το τέλος Λάρισα, για να κερδίσεις το χειρότερο Παναθηναϊκό όλων των εποχών μέσα στο Καραϊσκάκης, δεν νομίζω ότι χρειάζεσαι καλύτερο ρόστερ από αυτό που έχουμε τώρα. Και ούτε και θεωρώ ότι το ρόστερ μας είναι κακό. Κατά 80% γιατί μπορεί να λέμε τα κακά της διοίκησης, αλλά ένα από τα καλά της είναι ότι έχει καταφέρει και έχει κρατήσει τον κορμό αυτόν ο οποίος πήρε conference. Αν εξαιρέσεις 2-3 παίχτες, οι υπόλοιποι είναι οι ίδιοι. Για να μην ξεχνιόμαστε, αυτό το roster είναι που πήρε το conference, αυτό το roster είναι που πήρε πέρυσι το double. Λοιπόν, είναι άδικο να λέμε ότι είναι ευθύνη της διοίκησης που δεν μπορούμε να κερδίσουμε τη Λάρισα, το Λεβαδιακό και αυτό το Παναθηναϊκό. Λοιπόν, και οι ευθύνες του Μεντιλίμπαρ είναι τεράστιες. Και σε ό,τι έχει να κάνει με τη διαχείριση του ρόστερ, που αν εξαιρέσεις 14-15 ποδοσφαιριστές που παίζουν συνέχεια βρέξει χιονίσει, είτε είναι καλοί, είτε κακοί, είτε ντεφορμέ, είτε και εγώ δεν ξέρω τι, παίζουν οι ίδιοι και οι ίδιοι. Αν εξαιρέσεις αυτούς τους 15 παίκτες, θεωρώ ότι όλους τους άλλους τους έχει χάσει στα αποδυτήρια. Είτε το Γιαζίτσι, είτε τον Γκαμπελά που ζήτησε να φύγει, είτε τον Γιάρεμτσουκ που ζήτησε να φύγει. Λοιπόν, ο τρόπος που διαχειρίστηκε τον Γιάρεμτσουκ ο Μεντιλίμπαρ είναι απαράδεκτος. Επίσης, δεν νομίζω ότι είναι θέμα παιχτών το ότι ο Ολυμπιακός δεν μπορεί να αλλάξει δεύτερη μπαλιά και ότι δεν μπορεί να τρυπήσει και δεν μπορεί να δημιουργήσει τίποτα από το κέντρο. Εγώ βλέπω έναν Μουζακίτη φέτος, ο οποίος δεν βλέπετε. Από τότε που φύγε ο Σιλαϊδόπουλος, ο Μουζακίτης είναι ένας άλλος Μουζακίτης. Και θεωρώ τελικά ότι το να φύγει ο Σιλαϊδόπουλος, ναι, μεν ήταν καλό για την καριέρα του γιατί πήγε και ανέλαβε μια ομάδα στην Πορτογαλία. Από την άλλη, έκανε τεράστιο κακό στον Ολυμπιακό. Εγώ βλέπω έναν άλλον Ολυμπιακό, και όχι σε θέματα μόνο παιχνιδιού, και σε θέματα διαχείρισης των αποδυτηρίων. Επίσης, βλέπω παιδιά όπως ο Πνευμονίδης, όπως ο Λιατσικούρας και τα υπόλοιπα παιδιά τέλος πάντων της ομάδας που κατακτήσαν το Youth League και να μην είναι στην ομάδα, να μην ανεβαίνουν, να παίξουν στην πρώτη ομάδα. Γι' αυτά δεν φταίει η διοίκηση. Τέλος πάντων, επιστρέφοντας λοιπόν στα του χτεσινού παιχνιδιού, αυτό που θέλω να πω είναι ότι ο Ολυμπιακός και γενικά μια ομάδα. Ένας Ολυμπιακός ο οποίος θα πήγαινε για πρωτάθλημα, θα έλεγε ότι πηγαίνει για πρωτάθλημα, τέτοια παιχνίδια θα τα είχε καθαρίσει με συνοπτικές διαδικασίες. Εύκολα, δύσκολα θα τα είχε πάρει. Και αναρωτιέμαι πού έχει πάει η καρδιά του πρωταθλητή που ήταν το χαρακτηριστικό πάντα αυτής της ομάδας. Εγώ αυτό που βλέπω στο γήπεδο είναι 11 χέστιδες. Και δεν εξετάζω αν είναι καλοί ή κακοί σαν παίχτες. Κατά τη γνώμη μου είναι πολύ καλοί. Αν δεν ήταν καλοί δεν θα καταφέρναν αυτά που καταφέρανε στην Ευρώπη. Όμως δεν έχουν αυτό το συστατικό του Ολυμπιακού. Αυτό που χαρακτηρίζει την ομάδα, το DNA του πρωταθλητή. Άλλο το να είσαι στην Ευρώπη και να κυνηγάς μια καλή εμφάνιση ή να σταθείς καλά απέναντι σε έναν μεγάλο αντίπαλο. Και άλλο να είσαι στην Ελλάδα και ο σκοπός σου είναι να κυριαρχήσεις. Εγώ αυτό που είδα λοιπόν στο παιχνίδι με τη Λάρισα
είναι παίκτες οι οποίοι δεν πιστεύανε στις ικανότητές τους, οι οποίοι είχαν αγχωθεί από το 50 λεπτό και βλέπανε την γκέλα να έρχεται. Ας πούμε στο 54 τον Ποντένσε να πηγαίνει να χτελεί βιαστικά ένα πλάγιο out. Το 54, όταν είχε άλλα 40 λεπτά το παιχνίδι. Εμένα όλο αυτό μου δείχνει έλλειψη εμπιστοσύνης και καθαρού μυαλού. Από την άλλη, τα χαφ του Ολυμπιακού βλέπουμε και δεν σκοράνουν. Και δεν ξέρω αν αυτό είναι έλλειψη ικανότητας ή είναι θέμα πλάνου του Μεντιλίμπαρ. Δεν έχω καταφέρει να καταλάβω ακόμα τι συμβαίνει από τα δύο. Είτε αυτός λέγεται Έσε, είτε λέγεται Γκαρσία, είτε λέγεται Μουζακίτης, είτε λέγεται Νασιμέντο, είτε λέγεται Σιπιόνι. Η συνεισφορά τους επιθετικά είναι ελάχιστη, μηδαμινή. Δεν ξέρω, δεν έχω τα στατιστικά, αλλά θεωρώ ότι είναι η χειρότερη από όλα τα υπόλοιπα half του Big Five τέλος πάντων. Και μου φαίνεται λίγο δύσκολο να είναι θέμα ποιότητας παιχτών. Περισσότερο με θέμα πλάνο προπονητή μου κάνει. Το να μην προσφέρουν τίποτα επιθετικά τα half. Όμως, παρόλα αυτά και παρόλα τα προβλήματα και τις παθογένειες που έχουμε αναφέρει, ο Ολυμπιακός αυτή τη στιγμή, κατά τη γνώμη μου, είναι καλύτερη ομάδα και από την ΑΕΚ και από τον ΠΑΟΚ. Και το να χαθεί αυτό το πρωτάθλημα θα είναι τεράστια αδικία. Τη ΔΕ ΑΕΚ που είναι πρώτη τη θεωρώ τη χειρότερη ομάδα των τριών, η οποία για το λόγο που βρίσκεται εκεί είναι λόγω του ότι έχει εργαλειοποιήσει την τοξικότητα και τη θυματοποίηση. Η ΑΕΚ αυτή τη στιγμή βρίσκεται 2 βαθμούς μπροστά από τον Ολυμπιακό και όλοι οι οπαδοί, όλος ο οργανισμός είναι σε νιρβάνα. Και ο Ολυμπιακός είναι μόνο 2 βαθμούς πίσω και η εσωστρέφεια και η κριτική έχει φτάσει στο Θεό. Γιατί η ΑΕΚ όταν πήγαινε χάλια, να θυμίσω ότι όταν ξεκίνησε το πρωτάθλημα ήταν υπό αμφισβήτηση όλη η ομάδα. Ο Νίκολιτς, ο Γιόβιτς, τον λέγανε χοντρό, όλοι. Πήγαινε να παίξει με την Ηλιούπολη εκτός έδρας και κέρδισε 0-1 στην τελευταία φάση του αγώνα. Και οι οπαδοί της την εγιουχάρανε. Έπαιζε με την Τζέλια και είχανε 3-1. Αυτή ήταν η ΑΕΚ. Μετά από ένα σκηνικό, από ένα τραγικό γεγονός που έγινε και καταφέρανε και το εκμεταλλευτήκανε και χτίσανε πάνω σε αυτό και θυματοποιηθήκανε και δημιούργησαν ένα αφήγημα ότι όλοι τους πολεμάνε και ότι όποιος κάνει κριτική στην ομάδα τους είναι προδότης εκείνη τη στιγμή γιατί βρίσκεται σε άμυνα και όλοι τους πολεμάνε. Έτσι κατάφερε και χτίσε την ψυχολογία που χτίσε. Αυτή είναι η ΑΕΚ αυτή τη στιγμή. Μια ομάδα που με την Κηφισιά θα έπρεπε να είχε φάει 5 γκολ και τελικά κέρδισε 2-3 και που συνήθω του φταίει η διαιτησία. Θα είναι μεγάλη αδικία και μεγάλο κρίμα να χάσει ο Ολυμπιακός πρωτάθλημα. Ο Ολυμπιακός που έκανε την πορεία που έκανε στο Champions League παίζοντας ως ίσος προς ίσο όλες αυτές τις ομάδες που είδαμε και την πορεία που κάνει στο Champions League και να χάσει το πρωτάθλημα από μια ομάδα που δεν μπορεί να κερδίσει την Τζέλια στην έδρα της. Και να μην γελιόμαστε, αυτή τη στιγμή η ΑΕΚ έχει το πλεονέκτημα. Γιατί δεν είναι μόνο οι 2 βαθμοί που έχει μπροστά. Έχει και έναν Παναθηναϊκό όπου όλοι ξέρουμε και έχουμε καταλάβει το πόσο έχουν αδελφοποιηθεί αυτά τα 2 ξαδερφάκια. Και μην περιμένεις εσύ από τον Παναθηναϊκό να κόψει βαθμούς από την ΑΕΚ στα μεταξύ τους παιχνίδια. Εγώ δεν το πιστεύω τουλάχιστον. Αλλιώς θα παίξει ο Παναθηναϊκός με την ΑΕΚ και αλλιώς θα παίξει με τον Ολυμπιακό. Πρωτευόντος και δευτεροβόντος με τον ΠΑΟΚ. Και επίσης πολύ σημαντικό ότι έχει το ψυχολογικό πλεονέκτημα. Όπως είπα, αυτή τη στιγμή βρίσκεται 2 βαθμούς μπροστά και για αυτούς είναι λες και έχουν καταφέρει και εγώ δεν ξέρω τι. Είναι όλοι μες στην καλή χαρά. Όπως επίσης θεωρώ ότι ο Ολυμπιακός έχει χάσει αυτή τη σύμπνοια και την εικόνα οικογένειας που είχε μέσα στα αποδυτήρια. Επίσης, άλλο ένα πράγμα που γέρνει την πλάστιγα υπέρ της ΑΕΚ, ότι η ΑΕΚ το Γενάρη έφερε τον Βάργκας που της έχει δώσει τόσα πράγματα και τόσες λύσεις στο σκοράρισμα. Και ο Ολυμπιακός έφερε τον Αντρέ Λουίς και τον Κλέιτον, οι οποίοι είναι μεταξύ πάγκου και εξέδρας. Και αυτή τη στιγμή, σαν δίδυμο Γιόβιτς Βάργκας, είναι καλύτερο από ότι Ελκαμπή Ταρέμι. Και δεν εννοώ ο καθένας ποδοσφαιριστής ξεχωριστά, εννοώ σαν δίδυμο. Το πώς έχουν ταιριάξει. Κλείνοντας, αυτό που θέλω να πω είναι ότι η ομάδα με κάποιο τρόπο πρέπει να συνέλθει. Γιατί θα είναι πολύ κρίμα να χαθεί το φετινό πρωτάθλημα. Με τα όποια προβλήματα ο Ολυμπιακός είναι πολύ καλύτερη ομάδα από την ΑΕΚ. Δεν ξέρω με ποιο τρόπο μπορεί να αλλάξει. Το μόνο που ελπίζω είναι ότι ο Ολυμπιακός του Μεντιλίμπαρ έχει αρκετές φορές βρεθεί στα σκοινιά και όλες τις φορές έχει καταφέρει να ανατρέψει τις πιθανότητες που είναι εις βάρος του και να κάνει την υπέρβαση. Είτε αυτό ήταν στην κατάκτηση του Conference μετά το 4-1 από τη Μακάμπι, είτε ήταν φέτος όπου ήθελε σε 3 παιχνίδια στο Champions League 3 νίκες και επίσης τα κατάφερε. Αυτή η ομάδα έχει δείξει ότι μπορεί. Το θέμα είναι ότι αυτή τη στιγμή όμως έχει την πιο δύσκολη αποστολή της. Γιατί ο στόχος δεν είναι να κερδίσει την ΑΕΚ ή τον ΠΑΟΚ, ο στόχος είναι να κερδίσει τον ίδιο του τον εαυτό. Τον κακό του εαυτό. Γιατί ο Ολυμπιακός από το μόνο πράγμα που μπορεί να φοβάται είναι από τον κακό του εαυτό. Εγώ το ξαναλέω, θα είναι πολύ κρίμα αυτή η ομάδα που κατάφερε και έπαιξε με τέτοιον τρόπο τη Real, την Barcelona, την Arsenal, την Eindhoven, τον Ajax, τη Leverkusen να κλείσει με αποτυχημένο τρόπο τη χρονιά. Θα είναι πολύ άδικο για τους ίδιους τους ποδοσφαιριστές.
και για την προσπάθεια που έχουν καταβάλει όλη τη χρονιά. Θα ήθελα να μου γράψεις την άποψή σου στα σχόλια, να μου πεις και εσύ πώς βλέπεις την ομάδα, αν είσαι αισιόδοξος ή όχι για τη συνέχεια, και εδώ θα είμαστε να τα λέμε.